καλημέρα. Είμαστε στην Αγία Μαρίνα. Έχουμε έρθει να φάμε ένα πρωινούλι εδώ στο τοπικό φούρνο του χωριού και μετά θα πάμε να εξερευνήσουμε εδώ πέρα την περιοχή. Και επόμενος προορισμός είναι η εκκλησία του Αγίου Νεκταρίου. Λοιπόν, πήραμε εδώ μια φωγάτσα με κρέμα. Πεντανόστιμο. Και εδώ πέρα βλέπουμε την προβλήτα, το λιμάνι της Αγίας Μαρίνας. Εδώ είναι όλα τα καραβάκια, τα σκάφη, έχει τα χύπλα. Καλησπέρα. Όπως ακούτε, έχουμε έρθει στον Ιερό Ναό Αγίου Νεκταρίου. Έχουμε προσκυνήσει τα λείψανα του Αγίου μας. Έχουμε κάνει μια βόλτα στο ναό και σε λίγο θα αποχωρήσουμε.